Γεια σας Gamer Geek εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα σας πω βασικά με τι πράγματα παίζω και κάνω στο YouTube. Ωραία, παίζω με ένα υπολογιστή, laptop 8 Windows από τα Public, είναι πολύ καλό. Είναι ωραίο, ας πούμε. Έχει αυτό εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Έχει Intel, βλέπετε. Okay. Πάμε στο επόμενο. Τα λένε πώς τα λένε τα ακουστικά της Razer, τα Kraken. Αυτό εδώ πέρα είναι. Θα δείτε καλύτερα. Πέρα τα Kraken, τα ακουστικά. Αυτό εδώ πέρα έχει ένα μικρόφωνο. Ωραία. Ναι, είναι της Razer, τα Kraken είναι τα Pro. Τα πήρα από τα 7 στο γαλάτσι. Εδώ πέρα είναι το ποντίκι της Razer, το Naga. Φιλέ. Τα καλούδια. Βλέπετε εδώ πέρα. Είναι καλό, ας πούμε. Καλό είναι, εντάξει, βολεύεσαι. Βλέπετε εδώ πέρα αλλάζει χρώματα. Αν το βάλουμε εδώ πέρα και φορτίσει. Okay. Και τώρα έχουμε αυτό εδώ πέρα για το ποντίκι, ξέρετε, για να το κουμπάς. Για να σας πω την αλήθεια, κάνει γύρω στα 15 €, 14. Υπάρχει και πιο μεγαλύτερο, πήρα από το μικρό. Και αυτό είναι το πληκτρολόγιο της Razer, όμως χιλιαδιές, δεν ξέρω γιατί. Χιλιαδιές εδώ πέρα από το Razer, είναι ωραίο. Και ελπίζω άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο κάνετε ένα like και όσοι είναι καινούργιοι και το δείτε πρώτη φορά κάντε ένα subscribe. Γεια σας.